Καλησπερίζουμε τους φίλους της ομάδας Κίνημα Ελλήνων Ερασιτεχνών, Κυνηγών, Αλλιέων και όσων ανθρώπων βιώνουν με τη φύση. Και έχουμε κοντά μας τον κύριο Θάνο Τζίμερο, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της Εθνικής Δημιουργίας του Συνασπισμού μαζί με τον Φαΐλο Κρανιδιώτη. Και έχουμε κοντά μας και τη φύση. Πολύ σωστά. Σας ευχαριστούμε θερμά που δεχτήκατε την πρόσκληση να είσαστε μαζί μας. Ευχαριστώ και εγώ. Θα ξεκινήσουμε τη συνέντευξη αυτή θέλοντας να κάνω αρχικά μία τοποθέτηση όσον αφορά ότι είσαστε το μόνο πολιτικό πρόσωπο στην Ελλάδα που εμπεριστατωμένα καταγράψατε σε άρθρα σας το νομοσχέδιο Άργος που αφορά τα δεσποζόμενα, παρένθεση αδέσποτα, ζώα. Ναι. Θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε, για τους ακροατές μας, να διαβάσω δύο προτάσεις μόνο πώς ξεκινάει το άρθρο σας. Χαρά μου. Ωραία, γιατί πιστεύω ότι πολλοί κόσμος δεν το γνωρίζει. Λέτε εδώ, ο σκύλος λένε οι επιστήμονες. Να πω ότι ναι, βέβαια. Ο τίτλος του άρθρου είναι «Νομοσχέδιο Ρεζίλι των Σκυλιώνε». Πολύ σωστά. Δηλαδή, γκουγκλάρετε το «Νομοσχέδιο Ρεζίλι των Σκυλιώνε». Ωραία. Για τους κυνηγούς αυτό είναι ένα εξαιρετικά ευαίσθητο θέμα και πάρα πολύ σοβαρό. Ξεκινάτε λοιπόν το άρθρο σας λέγοντας ότι ο σκύλος, λένε οι επιστήμονες, έχει νοημοσύνη παιδιού 2 ετών. Μήπως να ζητούσαμε από έναν σκύλο να συντάξει το νομοσχέδιο για τα ζώα συντροφιάς. Μάλλον καλύτερα θα το έφτιαχνε. Αυτή τη στιγμή κατανοούμε ότι υπάρχει ένα εξαιρετικά μεγάλο πρόβλημα όσον αφορά και την ουσία του, αλλά και την εφαρμογή του. Λέτε λοιπόν εδώ πέρα, ας πούμε, αν ρωτούσαμε ένα σκύλο πώς σου φαίνεται που το Υπουργείο προστατεύει την αρτιμέλειά σου ονομάζοντας το κόψιμο της ουράς ακροτηριασμό, αλλά επιβάλλει να σου κόψουμε τα μπαλάκια. Ναι. Τι λέτε να απαντούσε. Θέλετε να μας πείτε λίγο για το συγκεκριμένο. Ναι, πρόκειται για ένα νομοσχέδιο το οποίο έγινε νόμος βεβαίως, που είναι ο ορισμός της διαστροφής. Δηλαδή προσπαθούμε να προστατέψουμε τη σχέση του ανθρώπου με το σκύλο, η οποία είναι προαιώνια, με διατάξεις που καταστρέφουν την παράδοση της κοινοφιλίας στην Ελλάδα, που εξαφανίζουν γενιές, ράτσες σκύλων, που υποχρεώνουν τους ανθρώπους να ακολουθήσουν κάποιες διαδικασίες οι οποίες είναι παράλογες έως ανεφάρμοστες και που έχει ένα τεράστιο κόστος, ειδικά για τους κυνηγούς. Είναι ένα νομοσχέδιο που θεωρεί ότι οι κυνηγοί είναι εξοβελιστέοι από το κοινωνικό σύνολο, ότι κάνουν κάτι βάρβαρο, ας πούμε, και πρέπει σιγά σιγά να τους εξολοθρεύουμε. Ενώ ξέρουμε, να πω ότι εγώ δεν είμαι κυνηγός, αλλά είμαι λογικός, αυτό θέλω να πιστεύω. Ενώ ξέρουμε ότι το ένστικτο του κυνηγιού είναι στον άνθρωπο έμφυτο με όλη την εξελικτική διαδικασία και το κυνήγι πολλές φορές, να μην πω τις περισσότερες, χρειάζεται για τον έλεγχο των πληθυσμών κάποιων θεραμάτων που έχουν φτάσει να κάνουν βόλτα, ας πούμε, στην Αριστοτέλους. Λέω για παράδειγμα τα γρηγορούνα. Δεν είναι όμως μόνο τα γρηγορούνα. Δηλαδή, ένα κυνήγι που γίνεται λελογισμένα είναι ένα σπορ που μπορεί να συμβάλλει και στην προστασία της φύσης και στη διατήρηση της πανίδας και αυτό το νομοσχέδιο έρχεται να το καταστρέψει. Μάλιστα. Έχω σημειώσει βέβαια εδώ κάποιες ερωτήσεις. Θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Πιστεύετε ότι ένας τέτοιος νόμος που πρακτικά στη χρονική στιγμή, τη σημερινή χρονική στιγμή, δεν μπορεί να εφαρμοστεί, μπορεί να αλλάξει? Βεβαίως μπορεί να αλλάξει εάν βρεθούν στη Βουλή άνθρωποι οι οποίοι να υποστηρίζουν το σωστό ανεξαρτήτως πολιτικού κόστους. Γιατί είναι προφανές ότι αυτός ο νόμος υπαγορεύτηκε από κάποιες κυριούλες φιλοζωικών οργανώσεων, τις ψήφους των οποίων μέτρησε η Νέα Δημοκρατία και σου λέει προτιμώ να πάρω αυτές τις ψήφους, ενδεχομένως γιατί τις ψήφους των κυνηγών τις θεωρώ σε δεδομένες, δεν ξέρω. Αλλά και μόνο η απέτηση να ευνουχίζεις το ζώο σου, ειδικά όταν πρόκειται για ζώο εργασίας, γιατί άλλο είναι το ζώο της συντροφιάς του καναπέ, που και εκεί είναι θέμα του ιδιοκτήτη τι σχέση θα έχει με το ζώο και πώς θα του φερθεί. Αλλά ειδικά όταν πρόκειται για ζώο εργασίας, που είναι τα πιμπινικά, που είναι τα κυνηγετικά, που είναι οι φύλακες, εκεί δεν μπορεί, αλλάζει η συμπεριφορά του ζώου εντελώς. Αλλάζει ολόκληρη η χημεία του οργανισμού, ας πούμε, η ορμονική ισορροπία.
Άρα η απέτηση να ευνουχίζεται το ζώο, ενώ θεωρείται το κόψιμο της ουράς, ας πούμε, ακροτηριασμός, είναι κάτι το οποίο είναι απαράδεκτο. Απαράδεκτο. Ωραία. Είπατε πολύ σωστά αυτή τη στιγμή ότι τα σκυλιά είναι ζώα εργασίας. Το πιστεύετε αυτό, έτσι? Φυσικά. Όχι, δεν το πιστεύω. Είναι ζώα εργασίας. Είναι ζώα Να εργασίας. σας πω, δεν είναι θέμα πίστης. Δηλαδή, όταν ασχολείσαι με την πολιτική, θα πρέπει να ξεφύγεις από το τι πιστεύω, τι φαντάζομαι, τι νομίζω. Βλέπεις την πραγματικότητα. Υπάρχουν δεδομένα. Το σκυλί κυνηγιού είναι ζώο εργασίας. Όπως και τα άλλα που είπα. Μάλιστα. Και να μην ήταν ζώο εργασίας, ξαναλέω, είναι θέμα του ιδιοκτήτη του σκυλιού, του πώς θα συμπεριφερθεί. Αν νομίζει ότι πρέπει να το στηρώσει, ας το στηρώσει. Ο άνθρωπος έχει αυτή τη σχέση με τα ζώα, καλός ή κακός. Αλλά και ο άνθρωπος είναι μέρος της φύσης. Δηλαδή και αυτή η αντίληψη που θέλει τον άνθρωπο εκτός φύσης, που δεν έχει κανένα δικαίωμα και έχουν μόνο τα ζώα δικαιώματα, και αυτή είναι διαστροφή. Ο άνθρωπος και τα ζώα συμβιώνουν σε ένα περιβάλλον που άλλοτε έχουν σχέσεις συνεργασίας και άλλοτε έχουν ανταγωνιστικές. Δηλαδή, θεωρώ εντελώς απίστευτο το ότι υπάρχει ο όρος αδέσποτο ζώο συντροφιάς. Δεν είναι συντροφιάς. Είναι συντροφιάς με τα άλλα σκυλιά, με τα άλλα γατιά. Αλλά ζώο συντροφιάς είναι αυτό που έχω σπίτι μου. Όταν κάποιο είναι αδέσποτο, είναι αδέσποτο. Που σημαίνει ότι μπορεί να είναι φιλικό, μπορεί να είναι και επιθετικό. Ένας νόμος, ας πούμε, ο οποίος λέει ότι σε περίπτωση που σου επιτεθεί ένα σκυλί, εσύ δεν θα πρέπει να κάνεις τίποτα γιατί θα φας πρόστιμο 30.000 ευρώ. Ναι. Είναι απολύτως παράλογος. Μάλιστα. Άρα πάει το κράτος να διορθώσει κάτι που ας πούμε ότι ήταν σε μια κατάσταση αναρχίας, κάνοντάς το ακόμα χειρότερο. Ωραία. Να σας ρωτήσω το εξής θα ήθελα. Ο νόμος μάλιστα όσον αφορά την εφαρμογή και τα πρόστιμα ψηφίστηκε μία μέρα πριν κλείσει η Βουλή. Αυτή τη στιγμή θεωρητικά είναι εφαρμόσιμος εφόσον έχει ψηφιστεί. Έτσι. Ναι. Έχει βγει το ΦΕΚ. Ναι. Πώς πιστεύετε ότι μπορεί να λειτουργήσει εμπράκτος τώρα που αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν οι κατάλληλες προϋποθέσεις να εφαρμοστεί? Όχι, δεν μπορεί να λειτουργήσει. Αυτό είναι μια χρόνια παθογένεια του ελληνικού κράτους. Δηλαδή νομίζουν ότι αρκεί να ψηφίσουμε ένα νόμο. Το τι κόστος έχει αυτός ο νόμος, δηλαδή πόσο κοστίζουν ας πούμε στους δήμους τα καταφύγια ζώων τα οποία πρέπει να φτιάξει. Ποιο θα είναι το καθεστώς των ζώων που βρίσκονται στα καταφύγια. Για πόσο διάστημα θα φιλοξενούνται, με πόσα τετραγωνικά ανά ζώο ας πούμε. Ποιος θα το πληρώνει αυτό το κόστος. Αυτά είναι πράγματα τα οποία όσοι κάθονται, οι χαρτογιακάδες που κάθονται και φτιάχνουν τους νόμους, ξαναλέω, ψαρεύοντας ψηφαλάκια, δεν τα σκέφτεται. Με αποτέλεσμα κανένας από αυτούς τους νόμους να μην μπορεί να εφαρμοστεί. Ωραία. Πώς χαρακτηρίζεται το γεγονός ότι ο Υπουργός, ο κύριος Αμυράς, εμφανίστηκε στην έκθεση κυνηγησίας φέτος, το οποίο ήταν πριν από κάποιες μέρες, έτσι. Και αμέσως, μάλλον ακριβώς πριν κλείσει η Βουλή, κατατέθηκε αυτό το νομοσχέδιο από άλλον υπουργό, τον κύριο Πέτσα, αλλά δεν θα ήθελα να ονοματοποιήσουμε τα άτομα, αλλά την κυβέρνηση. Έτσι, γιατί ουσιαστικά πρόκειται... Ναι. Αυτό ήθελα να πω, ότι οι νόμοι κατατίθενται από την κυβέρνηση. Και αλίμονο εάν τους νόμους τους έφτιαχνε ένας υπουργός, ένας υφυπουργός, ανάλογα με τις γνωριμίες ή τις απόψεις του. Άρα κάθε κυβερνητική άποψη, η οποία είναι απαράδεκτη και ανεφάρμοστη, θα πρέπει να καταγγέλλεται ως τέτοια, ανεξαρτήτως του ποιος έκανε τι. Πάντως βλέπω διγλωσία στην κυβέρνηση, διότι η μια πλευρά φλερτάρει ας πούμε τις ψήφους κάποιων ομάδων που εγώ θεωρώ ότι έχουν σε μεγάλο βαθμό ψυχολογικά προβλήματα, το πω ευθέως. Δηλαδή όταν σε τέτοιο βαθμό ας πούμε δεν μπορείς να κατανοήσεις την πραγματικότητα, κάτι άλλο φταίει. Και απ' την άλλη θέλει να τα έχει καλά με τους κυνηγούς και στέλνει και κάποιον ας πούμε έτσι για να κάνει δημόσιες σχέσεις. Όπως λέω στο άρθρο και σε ένα άλλο άρθρο που έχω γράψει σχέσεις ανθρωπότητας και σκυλότητας, θα πρέπει να αποδεχθούμε ότι υπεύθυνος για το ζώο συντροφιάς είναι ο άνθρωπος σύντροφος του ζώου. Αλλά όταν τα ζώα είναι ελεύθερα, τότε το πώς θα φερθεί ο κάθε άνθρωπος που θα βρεθεί μπροστά στην απειλή ενδεχομένως ενός ζώου είναι θέμα δικό του. Δηλαδή, σύμφωνα με τον νόμο, δεν θα έπρεπε να υπάρχουν αδέσποτα. Αυτό δεν λέει ο νόμος. Σωστά. Ότι οι δήμοι είναι υπεύθυνοι, θα τα πάρουν, θα τα στηρώσουν, ξέρω εγώ, θα τα βάλουν σε κοινοκομεία, θα τα προσφέρουν όχι για υιοθεσία,
για κατοχή. Γιατί και αυτό το υιοθεσία περνάει την έννοια ότι ξέρεις, το σκυλί είναι του παιδί μου. Μπορεί έτσι να το αισθάνομαι. Αλλά δεν είναι παιδί σου το σκυλί. Είναι ένα ζώο με το οποίο συνεργάζεσαι ή σου κάνει παρέα. Επομένως, εφόσον αυτό δεν ισχύει, θα έπρεπε ένας πολίτης να πει: για να σου πω, κράτος, περιέγραψες κάποιες συνθήκες. Πούντες. Δεν υπάρχει, ας πούμε, κανένας νόμος που να λέει τι υφίσταται ένας κρατικός λειτουργός όταν δεν κάνει αυτό που προβλέπει ο νόμος. Αν πάμε στην περιφέρεια, είμαι περιφερειακός σύμβουλος Αττικής επί 9 χρόνια, αν πάμε στην περιφέρεια, η περιφέρεια θα πει δεν έχω λεφτά. Και είναι δουλειά των Δήμων. Η άποψή μας είναι ότι είναι δουλειά των περιφερειών. Γιατί το σκυλί, το αδέσποτο ή το γατί δεν ξέρει τα όρια ανάμεσα στους Δήμους, ξέρω εγώ, Αγίας Παρασκευής, Χαλανδρίου, Χολαργού και περνάει σε όλους. Άρα θα πρέπει να έχουμε ευρύτερες διοικητικές δομές που να αναλάβουν αυτή τη δουλειά για να υπάρχουν και οικονομίες μεγέθους. Αλλά ούτε οι Δήμοι ούτε οι περιφέρειες έχουν χρήματα για να κάνουν το έργο το οποίο υποτίθεται ότι τους διατάσσει αυτός ο νόμος. Είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον το ότι μέσα στο νομοσχέδιο αναφέρονται στους ιδιοκτήτες των ζώων, ενώ σε αυτό το οποίο ψηφίστηκε στις 20 Απριλίου εμφανίζονται ως κηδεμόνες. Άλλο ο ιδιοκτήτης, άλλο ο κηδεμόνας. Ναι, αυτά τα δύο μπορούν να συνυπάρχουν ως έννοιες, γιατί ο κηδεμόνας είναι από το κηδομε που φροντίζω, και ο ιδιοκτήτης είναι κάποιος ο οποίος κατέχει ένα ζώο που μπορεί να το φροντίζει. Δηλαδή δεν είναι έννοιες ασύμβατες. Ωραία. Θεωρείτε ότι, αναφέρατε ότι τα κυνηγητικά σκυλιά όπως και τα πειμενικά κτλ. Είναι ζώα εργασίας. Πιστεύετε ίσως ότι και το σκυλί το οποίο έχουμε μέσα στο σπίτι μας, εάν εγώ ήμουνα μόνος μου, ανήπαντρος, χωρίς παιδί κτλ., προσφέρει μια εργασία ψυχολογικής φύσεως, δηλαδή είναι ένα αποκούμπι? Προφανώς προσφέρει μια εργασία, αλλά όπως είπα και πριν, ο ιδιοκτήτης είναι εκείνος που θα αποφασίσει πώς θα φερθεί στο σκύλο, αν θα το ευνοχήσει όχι, γιατί αυτό είναι το επίμαχο. Αν είναι ακροτηριασμός. Και επίσης να πω ότι υπάρχουν αρκετοί ερασιτέχνες οι οποίοι εκτρέφουν ζώα συγκεκριμένης ράτσας και βοηθούν στην διαιώνιση κάποιων φυλών, που αν αυτό το πράγμα, ας πούμε, το απαγορέψουμε, θα πρέπει να αγοράζουμε ζώα από το εξωτερικό κυρίως. Δηλαδή αυτό το ότι αρχαίες ελληνικές φυλές εξαφανίζονται με αυτό το νομοσχέδιο, το αντιλαμβάνεται και παιδί της Δευτέρας Δημοτικού. Όταν δεν μπορεί να το αντιληφθεί ολόκληρη κυβέρνηση, νομοπαρασκευαστικές επιτροπές, ξέρω εγώ, υπουργεία, τεχνική σύμβουλη, εκεί υπάρχει πρόβλημα. Έκανε εντύπωση σε ένα βίντεο του ο Πρωθυπουργός, ο οποίος ανέφερε, παίρνοντας το σκυλάκι για υιοθεσία, ότι το νομοσχέδιο θα περάσει, θα γίνει. Ναι. Ναι, τον ρωτήσω πόσες φορές ασχολήθηκε με το σκυλάκι. Γιατί ξέρετε, όταν ο Πρωθυπουργός βγαίνει στην κάμερα υιοθετώντας, αποκτώντας. Ναι. Από παράνομο όμως. Αποκτώντας ένα σκυλί. Εκτροφείο. Θα δούμε αυτό το πλάνο και μετά θα δούμε αυτούς οι οποίοι θα το παίρνουν, θα το πηγαίνουν, θα του μαζεύουν τα κακάκια του, τέλος πάντων. Δεν νομίζω να το κάνει αυτό ο Πρωθυπουργός. Το σκυλί είναι ευθύνη. Υπήρξε ιδιοκτήτης ζώων και είναι ευθύνη, είναι σημαντική ευθύνη. Δηλαδή είναι μια ζωντανή ψυχή η οποία εξαρτάται από σένα. Άρα όσοι αγοράζουν σκυλιά στα παιδιά τους, ας πούμε, για τα γενέθλια του μικρού Γιαννάκη, ας μην νομίζουν ότι πήραν ένα δώρο από τον τζάμπο. Έτσι. Ναι. Είναι ευθύνη που σημαίνει ότι δένεσαι με το σκυλί και θα πρέπει να ξέρεις ότι όταν το βαρεθείς δεν είναι σωστό να πας να το αφήσεις σε μια ερημιά. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά τα περισσότερα σκυλιά τα οποία είναι αδέσποτα δεν προέρχονται από κυνηγούς. Ευχαριστώ. Σωστά. Οι κυνηγοί, την πραγματικότητα λέω, οι κυνηγοί δεν αφήνουν τα σκυλιά τους γιατί τα χρειάζονται τα σκυλιά τους. Προέρχονται από ανθρώπους που αγοράζουν ράτσες που είναι ή μοιάζουν με κυνηγητικές και κάποια στιγμή τις βαριέται ο μικρός Γιαννάκης και την αφήνει, ας πούμε. Λέει μπαμπά δεν θέλω τώρα και ο μπαμπάς το αφήνει. Λέει και άλλα τρελά ο νόμος, ότι αν χτυπήσεις ένα ζώο θα πρέπει να το μαζέψεις εσύ και να το πας σε ένα κτηνίατρο που ο κτηνίατρος
δεν ξέρω αν, δηλαδή αν δεν είναι τσιπαρισμένο δεν το δέχεται ο κτηνίατρος, και εγώ σας λέω ότι γυρνάω με τη γυναίκα μου και το γιο μου που το κάνω συχνά από το Βόλο στην Αθήνα, ας πούμε, το αυτοκίνητο Τίγκα. Πώς γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, Ναι. βαλίτσες, ξέρω εγώ, ρούχα, παιχνίδια κτλ. Ποδήλατα, όλα μέσα. Και χτυπάω ένα σκυλί. Πετάγεται ένα σκυλί, τι πρέπει να κάνω? Δηλαδή θα πρέπει να κάνω πίσω, ας πούμε, στην εθνική, θα πρέπει να κάνω το γύρο, ξέρω εγώ, μέχρι να βρω μια έξοδο, να ξαναγυρίσω, να ξαναμπω στην εθνική, και πώς θα τον παραλάβω τον σκύλο από το δρόμο, Τον αιμόφυρτο. που είναι επικίνδυνο, και ξέρω τι έχει και πού θα τον βάλω? Δεν χωράει. Δηλαδή δεν χωράει ούτε μια άλλη τσάντα, ας πούμε. Πώς θα μπει ένας αιμόφυρτος σκύλος σε ένα αυτοκίνητο? Αν λοιπόν κάποιος το δει αυτό και το καταγγείλει, θα πληρώσω πρόστιμο. Μάλιστα. Δεν είναι απολύτως παράλογα. Αυτά είναι πράγματα τα οποία λες, αυτοί που τα γράψαν έχουν καμιά σχέση με την πραγματική ζωή, ας πούμε, ή κάθονται και φαντάζονται νόμους και λένε, παιδιά, άντε στείλτε το αυτό στη Βουλή και θα το ψηφίσουμε και σας άρεσε, δυσποινίδες και κυρίες μου? Ναι, ωραία, μπράβο. Ντροπή. Τι θα κάνατε εσείς? Εμείς κάνουμε κάτι το οποίο είναι περίεργο στην Ελλάδα του παραλογισμού. Μιλάμε με λογική. Δηλαδή δεν ξεκινάμε με το manual του αριστερού, με το manual του δεξιού, του φιλελεύθερου. Λέμε, πες μου τα δεδομένα. Αυτά είναι τα δεδομένα, μάλιστα. Θα σου βρω μια λύση η οποία να είναι κοντά σε αυτό που μπορεί να εφαρμοστεί. Δηλαδή είπαμε ότι η ευθύνη είναι των Δήμων για να περιθάλψουν, ας πούμε, ή να φροντίσουν τα αδέσποτα ζώα. Από εκεί και ύστερα αυτό έχει ένα κόστος. Εγώ θα έκανα ένα δημοψήφισμα. Αν ήμουν δηλαδή ο υπεύθυνος της διοικητικής δομής του Δήμου ή της Περιφέρειας, θα έλεγα, κοιτάξτε να δείτε, αγαπητοί πολίτες, όλοι εσείς που είστε ευαίσθητοι με τα λεφτά των άλλων. Υπάρχουν αυτά τα σενάρια. Τα μαζεύουμε τα αδέσποτα ζώα και φιλοξενούνται εκεί για 5 μήνες, για 6 μήνες με αυτές τις συνθήκες. Φιλοξενούνται για ένα χρόνο με αυτές τις συνθήκες, φιλοξενούνται ισοβίως με αυτές τις συνθήκες, το κόστος είναι αυτό, αυτό και αυτό. Ψηφίστε. Αν ψηφίσετε όμως θα τα πληρώσετε. Ή όσοι θέλετε να συμμετάσχετε σε αυτό το πρόγραμμα. Μάλιστα. Έχουν χρήματα τα πάντα. Εγώ θα ήθελα όλα τα ζώα να ζουν ευτυχισμένα μέχρι τα βαθιά τους γεράματα. Αυτό όμως δεν γίνεται στη φύση. Εφόσον δεν γίνεται στη φύση, θα πρέπει να βρούμε κάποιο σενάριο συμβατό με αυτό που γίνεται στη φύση. Δεν μ' αρέσει η λέξη ευθανασία. Δεν μ' αρέσει. Δηλαδή, ένα ζώο που του αφαιρείς τη ζωή είναι μια πράξη που δυσαρεστεί κάθε άνθρωπο. Αλλά θα πρέπει να το διαχειριστείς με κάποιο τρόπο. Γιατί το να σκίζει το ένα σκύλι το άλλο και όλα μαζί τους περαστικούς, αυτό είναι χειρότερο. Ναι, πρόσφατα στην Αυλίδα ένας πολύ καλός μου φίλος δαγκώθηκε από αδέσποτο σκύλο και μάλιστα πάρα πολύ άσχημα. Δεν έχει βγει εννοείται. Και στο Βόλο μια γυναίκα κόντεψε να τη φάνε, την μισοέφαγαν δηλαδή. Στα Λιώσια μια άλλη 68 χρονών βρέθηκε φαγωμένη από σκυλιά. Δηλαδή αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το συναντήσουμε. Στην Πηλαία της Θεσσαλονίκης υπήρξαν 2 τέτοιες περιπτώσεις ανθρώπων που χάσαν τη ζωή τους. Και μου λέει κάποιος φίλος, ο οποίος είναι εξαιρετικά φιλόζωος, δηλαδή έχει υιοθετήσει 2 αδέσποτα στο σπίτι του, ότι όταν βγαίνει βόλτα με τον μικρό σκύλο, κινδυνεύει από επιθέσεις αδέσποτων στον σκύλο. Άρα πάντα κρατάει και ένα στυλιάρι όταν βγαίνει βόλτα. Δεν μπορείς να κάνεις βόλτα και να είσαι alert, ας πούμε, ποιος θα μου επιτεθεί και τι θα κάνω. Και αν κρατάει το στυλιάρι, του λέω, αν το χτυπήσεις το σκύλο και το τραυματίσεις και σε 2 φιλόζωους της γειτονιάς και σε τρέχουν, τι θα συμβεί? Ξέρω εγώ, μου λέει, αλλά και να αφήσω τον άλλον να φάει το δικό μου το σκύλο, γιατί πολύ συχνά υπάρχουν αυτές οι επιθέσεις και αυτό είναι πρόβλημα. Αυτά τα προβλήματα θα έπρεπε να λύνουν οι πολιτικοί από το να κάνουν τα χατήρια του ενός και του άλλου. Μας είπατε και είπαμε βασικά στο προηγούμενο κομμάτι της συζήτησης για τους αγριόχειρους που μπαίνουν στον αστικό ιστό. Γνωρίζετε ότι υπάρχει εντολή να συλλαμβάνονται αυτοί οι αγριόχειροι, οι οποίοι όμως δεν είναι άγρια ζώα, είναι υβρίδια. Ναι. Είναι άτομα, είναι ζώα τα οποία τεκνοποιούν πολύ μεγαλύτερο αριθμό παιδιών, έτσι, από ότι είναι πραγματικά το άγριο που ζει στη φύση. Και τι λένε? Ότι πρέπει να συλλαμβάνονται και να τους πηγαίνουν πού? Μέσα στο δάσος. Οι οποίοι έρχονται πλέον σε επαφή με το πραγματικά άγριο πληθυσμό. Για να μην υπάρχει στο τέλος καθόλου άγριος πληθυσμός. Δεν ξέρω τι να πω. Ναι, το ότι οι αγριόχειροι έρχονται μέσα στην πόλη μπορεί να είναι γραφικό για κάποιες φωτογραφίες που θα δείξουν τα ΜΜΕ, αλλά είναι πρόβλημα για τις αγροτικές καλλιέργειες του περιαστικού χώρου. Δηλαδή έχω ακούσει από ανθρώπους που τους τρώνε τα πάντα.
έχει βάλει ο άλλος πατάτες στο χωράφι, ας πούμε, και εξαφανίζονται. Ή επίσης τρώνε και ζώα, γιατί οι αγριόχειροι είναι πανφάγοι. Ναι, εκεί θα έπρεπε, η μόνη λύση είναι το κυνήγι. Δηλαδή θα έπρεπε να υπάρχει εντατικό κυνήγι για να μειωθεί ο πληθυσμός και δεν θέλουμε σε καμιά περίπτωση να μολυνθεί, να το πω έτσι, το DNA των πραγματικών αγριόχειρων και να φτάσουμε σε ένα είδος επικράτησης του υβριδικού στοιχείου. Μάλιστα. Άρα θεωρούμε ότι θα πρέπει να εξαφανιστεί το υβρίδιο που υπάρχει στη χώρα. Μάλλον είναι δύσκολο να εξαφανιστεί, Ναι. αλλά θα πρέπει να καταπολεμηθεί μέσω εντατικού κυνηγιού. Εντατικού κυνηγιού. Ναι. Ωραία, πολύ ωραία. Γιατί θα έρθουν πάλι λύκοι. Δηλαδή στην Αριστοτέλους θα δούμε λύκους να κυνηγάνε τους αγριόχειρους. Ναι, εφόσον έχουν αυξηθεί και στην Πάρνηθα, προφανέστατα είναι θέμα χρόνου να μπαίνουν όλο και περισσότερο μέσα. Ναι, διότι υπάρχουν, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, σίγουρα οι φίλοι της ομάδας το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά γιατί ανεβάζουν και φωτογραφίες. Πηγαίνουν για κυνήγι και όταν απομακρύνονται τα σκυλιά τους, ακούγοντας ένα ήχο που βγάζει το κουδουνάκι τους κτλ., τους στείνουν καρτέρι και τα σκοτώνουν τα σκυλιά και βρίσκεις μόνο το κεφάλι. Δηλαδή υπάρχουν χιλιάδες φωτογραφίες από ανθρώπους που έχουν χάσει τα σκυλιά τους στο βουνό. Ναι. Είναι απίστευτο. Και σκυλιά τα οποία εκτός το δέσιμο, σας είπα πριν, είναι και το κόστος. Όπως είπα και πριν, ο άνθρωπος και τα ζώα διεκδικούν τους σπόρους μιας συγκεκριμένης περιοχής. Και οι πόροι δεν είναι άπειροι. Άρα θα πρέπει να ελεγχθεί ο πληθυσμός των ζώων που υπησέρχονται σε περιοχές ανθρώπων, όπως ελέγχουν τα λιοντάρια τον πληθυσμό των ανθρώπων που πηγαίνουν σε περιοχές λιονταριών. Δηλαδή, δεν μπορεί ο άνθρωπος να μην έχει χώρο στη φύση. Η πόλη είναι χώρος των ανθρώπων. Όταν έρχεται αγριόχειρος στην πόλη, θα πρέπει να αντιμετωπίζεται με τον μόνο ενδεδειγμένο και τελέσφορο τρόπο, ο οποίος είναι η θύρευσή του. Ωραία. Και το μαγείρεμα επίσης. Τώρα που είπατε το μαγείρεμα, αυτό θα σας ρώταγα τώρα. Είναι ο στιμότατος. Ναι, ο κυνηγός καταναλώνει το θύραμα που θύρευσε. Ναι. Και αυτό το κάνει, εκτός του ότι αγωνίστηκε γι' αυτό, το κάνει επιλεκτικά. Δηλαδή, επιλέγω ποιο θέλω να είναι το ζώο που θέλω να θυρεύσω για να έχω στο τραπέζι μου. Ναι. Αντιστοίχως το ίδιο ισχύει και για τους αλληλείς υποβρύχιας αλληλείας, αλλά θα το συζητήσουμε στην επόμενη ενότητα. Πείτε μου μόνο τι πιστεύετε όσον αφορά αυτά που ακούγονται για την εισβολή σε εισαγωγικά ξένων ειδών στη διατροφή μας, όπως είναι έντομα, κατσαρίδες. Στη Γαλλία μάλιστα παρατήρησα, είχα κάνει 5 ταξίδια, πώς τα λένε, σακουλάκια σαν τζιπς που είναι, αλλά είχαν μέσα και υπολείμματα εντόμων κλπ. Και καλά για να έχει πρωτεΐνη, ένα είδος πρωτεΐνης. Ναι. Τι πιστεύετε για αυτό το πράγμα? Να σου πω, δεν είμαι ειδικός, αλλά αισθάνομαι ότι ο άνθρωπος φτιάχνεται. Δηλαδή, ο τρόπος που λειτουργεί ο οργανισμός μας, η ορμονική ισορροπία, ο άνθρωπος είναι ένα χημικό εργοστάσιο, το οποίο εξαρτάται από αυτό που καταναλώνει. Ξέρω ότι αυτά τα έντομα έχουν πολύ μεγαλύτερο ποσοστό πρωτεΐνης, ας πούμε, σε σχέση με άλλα ζώα που καταναλώνουμε, αλλά δεν είναι αυτά που έχουμε συνηθίσει να καταναλώνουμε εμείς. Στον Αμαζόνιο βλέπεις τους αυτόχθονες να κυνηγάνε κάτι τεράστια, έτσι, σκουλίκια, παχιά, τα οποία τα τρώνε και ομά. Αυτό έχουν συνηθίσει, αυτό τρώνε, ενδεχομένως και το σώμα τους να έχει συνηθίσει σε αυτή τη διαδικασία. Αλλά εδώ είναι και το άλλο περίεργο, δηλαδή το ζώο από ποιο μέγεθος και πάνω αρχίζουμε να το λυπόμαστε όταν το τρώμε, διότι και το έντομο, αν το δεις με φακό, είναι ένα εξαιρετικά πολύπλοκο ναι, και αυτό πονάει, έχει αισθήσεις, ναι. Και έχει πολύ εξελιγμένα, ας πούμε, εργαλεία που ο άνθρωπος δεν τα έχει. Δηλαδή, αν είχαμε τα μάτια της μύγας, για παράδειγμα, ή μπορούσαμε να κουνάμε τα χέρια μας τόσο γρήγορα ως μια λιβελούλα ή ένα κολυμπρί, τότε θα ήμασταν υπεράνθρωποι. Θα πρέπει λοιπόν να αποφασίζουμε τελικά τι τρώμε, τι δεν τρώμε. Εγώ δεν έχω δοκιμάσει, κάποιοι μπορεί να αρέσκονται σε αυτό, αλλά δεν θεωρώ ότι η λύση είναι να σταματήσουμε να τρώμε, ας πούμε, αρνιά και μοσχάρια και κότες και να αρχίσουμε να τρώμε σκουλίκια και αράχνες. Μάλιστα. Πρόσφατα
παρατηρήσαμε ότι στην Κρήτη, στο νομό Λασιθίου, ξεκίνησε μία απαγόρευση πρώτα απ' όλα στις τουριστικές περιοχές και μεταφέρεται στην περιφέρεια. Στην περιφέρεια που δεν είναι τουριστική περιοχή, σε 400 μέτρα από τη θάλασσα, να μπορεί κάποιος να έχει οικόσιτα. Οικόσιτα ορνηθοειδή και μετά κατσίκια, πρόβατα, γουρούνια, οτιδήποτε άλλο. Στα ορνηθοειδή έχουν βάλει ένα όριο 5-6 ατόμων, τα οποία περιλαμβάνουν όμως εκτός από κότες και χήνες και διάφορα τα λοιπά. Πιστεύετε ότι αυτού του είδους, να το πω, ξεκίνημα απαγόρευσης είναι για να επεκταθεί σε όλη την Ελλάδα? Διότι όταν αναφέρεις μια τουριστική περιοχή και αστικό ιστό, εν μέρει είναι κατανοητό. Βάζουμε ένα ερωτηματικό ποιος έβγαλε το νούμερο να είναι τόσα. Αλλά όταν βρίσκεσαι εκτός και είσαι στην περιφέρεια, αυτό το πράγμα δεν έχει πραγματικά νόημα. Θα δείτε ότι γράφει ένα σημείο για τα υποειδή, πρέπει να έχουν κάτω τσιμέντο. Είναι δυνατόν να έχεις γαϊδούρια και άλογα πάνω σε τσιμέντο? Είναι δυνατόν αυτό να συμβεί στην επαρχία? Και μιλάω πλέον για όλη την Ελλάδα, διότι ξεκινώντας κάτι, παρατηρούμε ότι αυτό αρχίζει με έναν περίεργο τρόπο σαν ιός να μεταφέρεται και σε άλλες περιοχές. Προφανώς δεν είναι. Και εδώ θυμάμαι μια ιστορία που την άκουσα από τον πατέρα μου για τον παππού μου, τον οποίο δεν γνώρισα. Ο παππούς μου είχε μια επιχείρηση σιροτροφίας. Δηλαδή το αυγό του με τα ξοσκόλικα το συσκεύαζε, αφού προηγουμένως διαχώριζε τα υγιή από τα ασθενή μικροσκοπώντας τις πεταλούδες, και αυτά τα εξήγαγε στην Περσία, σε όλο τον κόσμο. Ήταν μια ανθούσα, επιχείρηση, και ήταν συνδικαλισμένος στην πανελλήνια εταιρεία σιροτροφίας. Το αυγό του με τα ξοσκόλικα λέγεται και κουκουλόσπορος. Είχε πάει λοιπόν κάποια στιγμή στον υπεύθυνο υπουργό. Ο παππούς μου έμενε στο Βόλο, στο μεταξοχώρι Λάρισσας ήταν το κέντρο των επιχειρήσεων, και κάποια στιγμή είχε έρθει στην Αθήνα ως εκπρόσωπος των σιροτρόφων Ελλάδος να συναντήσει τον υπουργό. Και τον ρώτησε ο υπουργός, κουκουλόσπορο λέτε? Ναι. Ποια εποχή τον σπέρνετε, κύριε Τζέμερε, τον κουκουλόσπορο? Και ο παππούς είπε ευχαριστώ πολύ, του έδωσε το χέρι, φόρεσε το καπέλο και έφυγε. Δηλαδή τόσο αρμόδιος ήταν, τόσο ήξερε τη δουλειά την οποία τον έβαλα να κάνει. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και σε αυτό που κουβεντιάζουμε. Μάλιστα. Μια τελευταία ερώτηση που αφορά το κυνήγι. Πιθανότατα πολλοί από τους φίλους μας της ομάδος έχουν και άλλες ιδιότητες, δραστηριότητες και απασχολίες. Υλοτόμοι, μελισσοκόμοι, αγρότες κλπ. Κλείνοντας για τους κυνηγούς, θα ήθελα να κάνω την εξής ερώτηση. Πιστεύετε ότι υπάρχει από την πολιτεία, να το πούμε, πρόγραμμα, στόχος, στόχευση να κλείσει το κυνήγι? Νομίζω ότι είναι υποδιωγμό για λόγους ιδεολογικούς ή κυρίως ιδεολειπτικούς. Αυτός είναι ο σωστότερος όρος. Και υπάρχουν πολλοί ιδεολειπτικοί σε αυτή την κυβέρνηση και στην αριστερά επίσης, αλλά και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας κυριαρχείται από αυτά τα στοιχεία της woke ατζέντας, της πολιτικής ορθότητας, που θεωρούν ότι ένας ο οποίος είναι κυνηγός είναι βάρβαρος, ένας αγράμματος. Ναι, ένας κρεατοφάγος είναι ένας αιμοβόρος που θα βουτήξει ένα ζώο και θα το δαγκώνει εκεί ζωντανό. Δηλαδή είναι μια αντίληψη που εμένα με ενοχλεί, γιατί ξαναλέω, με ενοχλεί οποιαδήποτε ακρότητα δεν βασίζεται, που οι ακρότητες δεν βασίζεται, οποιαδήποτε γνώμη δηλαδή, δεν βασίζεται στην γνώση του πραγματικού κόσμου. Οι ακραίοι κατασκευάζουν ένα σύμπαν, μπαίνουν μέσα και θεωρούν όλους τους άλλους εχθρούς. Με ενοχλεί επίσης η προσπάθεια κάποιων ανθρώπων να επιβάλλουν στους άλλους τις δικές τους συνήθειες. Δηλαδή θες να είσαι vegan, να τρως μαγειρεμένα μόνο χόρτα ή και ομά, δικό σου θέμα. Εγώ δεν ήρθα ποτέ να σου κουνήσω, δύο παϊδάκια πάνω από το κεφάλι ή να γράψω έξω από το σπίτι σου αφήστε τα μαρούλια ήσυχα, ψυχή έχουν και αυτά. Γιατί δεν ξέρουμε και η χλωρίδα
τι αισθάνεται, πώς αισθάνεται, είναι ένας ανεξερεύνητος χώρος για τον άνθρωπο. Δεν είμαι λοιπόν επιθετικός προς κάποιον, ο οποίος έχει τις συγκεκριμένες συνήθειες. Δεν θέλω να είναι επιθετικός προς εμένα, αν δεν τις υιοθετώ. Είναι τόσο απλό. Πολύ σωστά. Αν και έρευνες έχουν αποδείξει ότι τα φυτά αισθάνονται τη μουσική. Άρα αντιδρούν στη μουσική. Παρ' όλα αυτά το αφήνω στην άκρη αυτή τη στιγμή. Πολλά πράγματα αισθάνονται τα φυτά και έχουν μηχανισμούς τους οποίους, ξαναλέω, δεν έχουμε εξερευνήσει. Τα φυτά είναι ένας άγνωστος χώρος και είναι τα θύματα, διότι τα τρώνε τα φυτοφάγα, τα τρώμε εμείς, ας πούμε. Στη φύση δυστυχώς ο θάνατος και η ζωή είναι αλληλένδετα. Και εμείς κάποια στιγμή θα φαγωθούμε και θα γίνουμε ανόργανοι ύλη και κάποια στιγμή τα κύτταρά μας ή τα μόρια, τέλος πάντων, όχι τα κύτταρα, τα μόρια που συνθέτουν την ύπαρξή μας θα βρεθούν κάπου αλλού. Αυτή είναι η ζωή, τι να κάνουμε. Δηλαδή, μακάρι να ζούσαμε αιώνια και εμείς και τα ζώα και αυτά που τρώνε τα ζώα και τα φυτά. Δεν γίνεται αυτό. Όντως, δεν θα πάμε από vegan σκουλίκια όταν θα φύγουμε. Έτσι ακριβώς. Ωραία. Ένα τελευταίο κομμάτι που απασχολεί πάλι τους κυνηγούς και κλείνουμε, είναι τα θεσμικά μας όργανα. Είναι η τοποθέτηση των θεσμικών οργάνων σε όλο αυτό που έχει γίνει, σχετικά με το νομοσχέδιο που αναφέραμε πριν, το Άργος, αλλά και γενικά υπάρχει μια αντίδραση του κόσμου, εν μέρη κατά τη γνώμη μου προσωπικά σωστή, εν μέρη πάλι κατά τη γνώμη μου λάθος, δηλαδή δεν είναι πάντοτε είτε στο ένα άκρο είτε στο άλλο άκρο, διότι πιθανολογώ ότι η Κυνηγητική Συνομοσπονδία, η θέση της πρέπει να είναι κοντά στην εκάστοτε κυβέρνηση. Δεν έχει σημασία, θα είναι αριστερή, δεξιά κτλ. Για να προσφέρει το έργο, για να προσφέρει αυτό που χρειάζεται στους κυνηγούς. Απ' την άλλη υπάρχει ένα μεγάλο ερωτηματικό όσον αφορά τα άτομα, το πλαίσιο με το οποίο γίνονται ίσως εκλογές. Γνωρίζετε κάτι όσον αφορά το θεσμικό μας όργανο? Προσέξτε, να σας πω, επειδή άκουσα διάφορες γνώμες, όταν ακούς δυσαρεστημένους ανθρώπους από ένα θεσμικό όργανο συντεχνιακού χαρακτήρα, εκεί ψάξε να βρεις τον τρόπο εκλογής. Και βρήκα ότι έχετε έναν πολύ παράλογο τρόπο ανάδειξης, ας πούμε, των αιρετών σας εκπροσώπων. Γιατί η Κυνηγητική Ομοσπονδία πρέπει να είναι ο τεχνικός σύμβουλος της κυβέρνησης για θέματα που αφορούν το κυνήγι. Γιατί το κοντά μπορεί να εκλειφθεί και ότι είναι κοντά πολιτικά, ας πούμε. Όχι, πρέπει να είναι, να έχει σχέση, να συζητάει και κάθε φορά που η κυβέρνηση, οποιαδήποτε κυβέρνηση, σωστά το είπατε, αντιμετωπίζει αυτά τα θέματα, να προστρέχει στις γνώσεις και στην εμπειρία της Κυνηγητικής Ομοσπονδίας. Ας πω, δεν ξέρω τι ακριβώς, πόσο. Έχω συναντηθεί με την Κυνηγητική Ομοσπονδία. Συνομοσπονδία, ναι. Συνομοσπονδία, ναι, αλλά ξέρετε, σε μια, ας πούμε, συνάντηση γνωριμίας, δεν ξέρω πώς λειτουργεί. Είδα όμως το περίεργο ότι κάθε κυνηγητικό σύλλογος στέλνει από έναν εκλέκτορα, χωρίς να έχει κάποια σημασία ο αριθμός των κυνηγών που είναι γραμμένος των μελών. Ναι. Αυτό αμέσως, όπως μπορεί να καταλάβει οποιοδήποτε, δημιουργεί κίνητρο να δημιουργούνται πολλοί κυνηγητικοί σύλλογοι, ενώ το σωστό είναι οι συνενώσεις. Δηλαδή θα έπρεπε να, ακόμα και δύο διπλανές πόλεις, ας πούμε, όταν κυνηγάνε στους ίδιους κυνηγότοπους, σε ένα δάσος που είναι ανάμεσα, να έχουν έναν κοινό κυνηγητικό σύλλογο. Δεν έχει σημασία ότι ο ένας είναι, ξέρω εγώ, στη Δράμα και ο άλλος είναι στις Σέρρες ή στην Καβάλα. Θα μπορούσαν να έχουν. Αναφέρω τυχαία αυτές τις πόλεις. Η άποψή μου λοιπόν είναι ότι αυτό δεν είναι σωστό και είδα ότι δύο εκλέκτορες στέλνουν κυνηγητικοί σύλλογοι πάνω από 2.000 άτομα. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν και πάρα πολλοί στην Ελλάδα, έτσι, πάνω από 2.000 άτομα. 5-6, ναι. Η άποψή μου είναι ότι θα έπρεπε να αποστέλλεται για να εκλέξει το Προεδρείο της Κυνηγητικής Συνομοσπονδίας ένας εκλέκτορας ανά 100 εγγεγραμμένα μέλη, ανεξαρτήτως του συλλόγου, αυτή είναι η άποψή μου, του συλλόγου στον οποίο είναι εγγεγραμμένοι. Δηλαδή, αν σε αυτή τη γειτονιά έχουμε ένα σύλλογο με 30 μέλη και δίπλα έχουμε ένα σύλλογο με άλλα 30, ας πούμε, πρέπει να βρούμε και έναν τρίτο με 40 μέλη και να αποφασίσουμε ποιο θα στείλουμε. Αυτό είναι ένα κίνητρο να τα βρούμε, να πούμε, καλά παιδιά, γιατί να έχουμε 3 συλλόγους και μην έχουμε έναν, ώστε να αναδείξουμε καλύτερα τον εκπρόσωπό μας. Και νομίζω ότι οι συνενώσεις γενικά στην Ελλάδα βοηθούν και στην αλληλοκατανόηση και στην καλύτερη επίλυση των θεμάτων, γιατί
100 μυαλά είναι καλύτερα από 20 ή από 5 που μείναν 5 για να στείλουν κάποιον από αυτούς να εκλέξει τον πρόεδρο. Συν το ότι αυτού του είδους οι περίεργες εκλογικές διαδικασίες δημιουργούν και ένα υπόβαθρο δοσοληψιών, το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να είναι σχετικό με αυτό που συζητάμε ή μπορεί να σχετίζεται και με άλλα θέματα, ξέρω εγώ, πολιτικά ή προσωπικών φιλοδοξιών, ικανοποίησης ή άλλων σχέσεων που, εν πάση περιπτώσει, δυστυχώς υπάρχουν στην Ελλάδα σε πολλούς τομείς. Αυτό, αλλά είναι μια πρόταση που την ακούσουν οι φίλοι του κυνηγιού και νομίζω ότι είναι λογική. Δηλαδή, 100 κυνηγοί να στέλνουν έναν εκλέκτορα. Μάλιστα. Πιθανότατα αυτό έχει και επεκτάσει στη θυροφυλακή, έτσι, και στα εισοδήματα και στους μισθούς των θυροφυλάκων, αλλά έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό που λέτε. Θα ήταν πολύ πιο, πώς να το πω, σωστό. Πιστεύετε ότι θα μπορούσε να εκλεγεί διοικητικό συμβούλιο, πρόεδρος κλπ. Από όλες τις πόλεις της Ελλάδος, ή πρέπει να είναι από την Αττική, από την Αθήνα ή τον Πειραιά? Ξέρετε, όχι. Από όλες τις πόλεις. Θα μπορούσε. Φυσικά. Δηλαδή, τι ιδιαίτερο έχει, ας πούμε, η Αθήνα που δεν έχει Θεσσαλονίκη, που δεν έχουν τα Γιάννενα, για παράδειγμα. Μάλιστα. Που είναι και σε μια περιοχή ιδιαίτερου κυνηγετικού ενδιαφέροντος, ή που δεν έχει η Θράκη. Δεν βλέπω κάποια λογική σε αυτό το πράγμα. Αλλά όσο περισσότερος είναι, όσο μεγαλύτερος είναι ο αριθμός των ανθρώπων που εκλέγουν τους αντιπροσώπους, τόσο δυσκολότερο είναι να ξέρεις τον συγκεκριμένο αντιπρόσωπο, να τον ξέρεις προσωπικά, δηλαδή να έχεις μια... Φανταστείτε, ας πούμε, ξαφνικά να γινόταν οι εκλογές με όλους τους κυνηγούς όλης της Ελλάδας και να έβαζε υποψηφιότητα κάποιος εντελώς άγνωστος που είναι κυνηγός, ξέρω εγώ, στα Γρεβενά. Μάλιστα. Πώς θα τον γνώριζαν, θα πρέπει να κάνει καμπάνια, θα πρέπει να προσλάβει επικοινωνιολόγους, όλο αυτό το χάλι δηλαδή που βλέπουμε στις βουλευτικές εκλογές, στις εθνικές εκλογές, αυτό της διαμεσολάβησης, θα χανόταν. Άρα το να εκλέξεις κάποιον αντιπρόσωπό σου από αυτούς που ξέρεις και αυτοί οι λίγοι πια να εκλέψουν ανάμεσά τους κάποιον που θα τον μάθουν, είναι πιο εύκολο να μάθεις 100 ανθρώπους, ας πούμε, παρά 100.000 ή ξέρω εγώ έστω και 1.000, αν πούμε ότι είναι 100.000 και ανά 100 θα στείλουν 1.000 στα κεντρικά. Δηλαδή αυτή η τεχνική των επιπέδων εκλογής, ο αντιπρόσωπος του αντιπροσώπου, είναι πιο αποτελεσματική στο να βγάλει κάποιους που έχουν ικανότητες, που νοιάζονται, γιατί το να διοικείς είναι διαφορετικό από το να κυνηγάς. Δηλαδή κάποιος μπορεί να είναι πολύ καλός κυνηγός, αλλά να μην είναι καλός στα διοικητικά. Ή και το ανάποδο. Αχα. Το να είναι καλός κυνηγός και καλός μάνατζερ επίσης είναι επιθυμητό, αλλά αυτό πρέπει να αποδειχθεί. Μάλιστα. Ολοκληρώνοντας λοιπόν με τη συζήτησή μας για το κυνήγι, αντίστοιχα θα ήθελα να πούμε και για τους ερασιτέχνες αλίης. Την ερασιτεχνική αλιεία η οποία γίνεται είτε από τα παράλια, είτε με βάρκα, είτε υποβρύχια. Γνωρίζετε καθόλου το πλαίσιο που ισχύει αυτή τη στιγμή για την ερασιτεχνική αλιεία, από πότε έχει δημιουργηθεί και... Να σας πω ότι ήμουνα ερασιτέχνης ψαράς, ήμουνα ψαροδοφικάς πιτσιρικάς και μάλιστα είχα την τιμή να ψαρέψω κάποια στιγμή δηλαδή με τον Τάκη Τάγκουρα. Όσοι ξέρουν τους θρύλους της ερασιτεχνικής αλίας, τον Τάκη τον έχουν σε μια από τις πρώτες θέσεις, αν όχι στην πρώτη. Δάσκαλος πολλών. Ναι. Ο οποίος είχε ένα τεράστιο με λάστιχο, και το οποίο το όπλιζε στα βράχια. Δεν μπορούσε να το πλήσει μέσα, το όπλιζε στα βράχια, έπεφτε, έριχνε μία ρηξιά και έβγαζε ένα ροφό. Άρα επιλεκτικά. Επιλεκτικά, ναι. Λοιπόν, θεωρώ ότι οι ψαροτουφεκάδες είναι οι καλλιτέχνες του σπορ. Δηλαδή είναι αυτοί οι οποίοι παίρνουν αυτό που βλέπουν, δεν μπορούν να πάρουν περισσότερα, θα το καταναλώσουν, δεν πετάνε ψάρια, δηλαδή να χτυπήσω 10, θα κρατήσω το ένα, να πετάξω το άλλα 9, όπως γίνεται σε άλλα είδη αλίας. Και είναι αυτοί που έχουν ενδιαφέρον, να υπάρχουν ψαρότοποι, ξέρουν τη θάλασσα σαν το σπίτι τους, ας πούμε, που έχει ξέρες, που έχει
αμμούδες που έχει φύκια, με αποτέλεσμα να είναι για μένα η ιδανική σύμβουλη μιας πολιτείας για τη διαχείριση αυτού του χώρου. Αλλά ο νόμος ο οποίος διέπει την ερασιτεχνική αλεία είναι ένας νόμος 40 ετών, είναι ο 373 του 1985. Πού πάρε Καραμήτρο με ένα νόμο 40 ετών? Δηλαδή ενδιαφέρθηκε κάποιος να πει, παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, εμείς πρέπει να φτιάξουμε έναν άλλο νόμο τώρα, γιατί αλλάξανε συνθήκες, πάρα πολλά πράγματα αλλάξαν και στη θάλασσα και στη στεριά, και θα ήθελα να κουβεντιάσουμε, να δούμε πώς θα μπορούσαμε να διαχειριστούμε κάτι για το οποίο έχει και η πολιτεία ενδιαφέρον. Γιατί όταν λέμε η πολιτεία, τι είναι? Είναι οι εκπρόσωποι των ανθρώπων. Δεν είναι εκπρόσωποι μιας συγκεκριμένης τάξης. Δηλαδή η πολιτεία εκπροσωπεί και τους αλίεις. Τους ερασιτέχνες, τους ψαρωτοφεκάδες και τους επαγγελματίες αλίεις. Η πολιτεία τους εκπροσωπεί. Θα έπρεπε λοιπόν να βρει ένα σημείο ισορροπίας ανάμεσα στην ερασιτεχνική και στην επαγγελματική αλία, και επίσης να ορίσει πώς θα ασκείται η ερασιτεχνική αλία, η οποία και αυτή είναι υποδιωγμών. Δηλαδή διαβάζω, ας πούμε, για περιοχές Natura, για την προστασία της φώκιας, ότι απαγορεύεται, λέει, η ερασιτεχνική αλία. Απαγορεύεται το ψαροντούφεκο. Γιατί θα πάει κανένας να χτυπήσει φώκια? Δηλαδή υπάρχει περίπτωση ψαροντουφεκάς να χτυπήσει φώκια? Οι φώκες ψάχνονται στα δίχτυα, σε παραγάδια, ή κάποιος, ας πούμε, αν είναι σαδιστής, για να, ξέρω εγώ, δεν έχει εμφανιστεί τέτοιο φαινόμενο. Αλλά ψαροντουφεκάς να χτυπήσει φώκια, ούτε στο Hollywood. Άρα γιατί απαγορεύεις το ψαροντούφικο εκεί που είναι περιοχές Natura? Θα έπρεπε ιδιαίτερα εκεί να επιτρέπεται, γιατί ο ψαροντουφεκάς είναι αυτός ο οποίος γνωρίζει πώς λειτουργεί το οικοσύστημα. Πολύ σωστά. Υπάρχει αυτή τη χρονική στιγμή που μιλάμε, ακόμα μία μέρα έμεινε, δημόσια διαβούλευση όσον αφορά την Natura 2000 για συγκεκριμένες περιοχές, Ιόνια, Πελοπόννησο κλπ. Και παρόλα αυτά, οι ειδικές περιβαλλοντικές μελέτες έχουν στοιχεία, μέσα σε εισαγωγικά, έτσι, τα οποία είτε είναι λαθασμένα λόγω πολυετίας, είναι πάρα πολύ παλιά, ή, θα μου συγχωρέσετε, μπορεί να είναι και κατασκευασμένα. Δεν είναι πραγματικά. Ναι. Αυτό είναι η ουσία. Ναι. Δεν είναι πραγματικά. Είπατε πολύ σωστά ότι θα έπρεπε να είναι αρρωγοί, θα έπρεπε να είναι σύμβουλοι, και στο κάτω-κάτω της γραφής, εξ όσων γνωρίζω εγώ, οι μοντέρνοι υποβρύχοι αλιείς φωτογραφίζουν κιόλας. Δηλαδή μπορείτε να έχετε ανά πάσα στιγμή κάποια δεδομένα, εάν θέλει η πολιτεία να τους βάλει στο παιχνίδι, από συγκεκριμένους βυθούς, εάν ισχύει και αν είναι έτσι όπως τα λένε. Ναι. Στη διαβούλευση συμμετέχουν Τούρκοι, Ιταλοί, για πείτε μας, Αιγύπτιοι. Τι εννοείτε με ξαφνιάσατε? Εννοώ ότι τις θάλασσές μας τις νέμονται οι γείτονες, οι οποίοι δεν ιδρώνουν το αυτί τους, ας πούμε, για την ελληνική νομοθεσία. Άρα και αυτό είναι ένα στοιχείο που θα έπρεπε να το βάλουμε στον λογαριασμό. Γενικά πάντως, η αλία θα μπορούσε να ελεγχθεί εάν υπήρχε, δηλαδή να οριστεί το πλαίσιο λειτουργίας. Αυτό εννοώ, γιατί το ελεγχθεί μπορεί κάποιος να το εκλάβει ως απαγορευτεί. Εάν υπήρχε ένα αξιόπιστο σύστημα καταγραφής, το οποίο να αποδεσμεύεται από το τέλος. Να πω ένα απλό παράδειγμα. Εάν μου πει το κράτος ότι για κάθε ροφό που χτυπάς πάνω από 5 κιλά θα πρέπει να στέλνεις ένα SMS και να μου πεις ότι εκεί υπήρξε ένας ροφός, αλλά να πληρώνεις και 5 ευρώ, ας πούμε, φόρο ή 1 ευρώ φόρο, δεν ξέρω, και μισό ευρώ, δεν θα το στείλω. Θα αντιδράσω σε αυτή την προσπάθεια του κράτους να με ελέγξει και να τα πάρει πάλι. Αν όμως το κράτος εμπιστευτεί τους ερασιτέχνες και τους θεωρήσει πηγή πληροφόρησης, αξιόπιστης πληροφόρησης για το τι υπάρχει στη θάλασσα, τότε θα μπορούσε να έχει και έναν κατάλογο, αρκεί να μην έλεγε ο άλλος ότι εγώ χτύπησα, ας πούμε, 10 ροφούς από 20 κιλά ο καθένας. Έτσι. Είναι άλλο οι φωτογραφίες και άλλο το τι... Ναι, έτσι. Νομίζω ότι οι ψαράδες, οι περισσότεροι, να μην πω όλοι, έχουν την αίσθηση το ότι είναι υπεύθυνοι απέναντι στο θύραμα. Καμιά φορά βέβαια έχω κάτι φίλους που χτυπάει ο ένας 3 ψάρια, χτυπάει ο άλλος άλλα 3,
αλλά και οι δυο βγάζουν φωτογραφία με 6 ψάρια ο καθένας, ας πούμε. Γιατί το ψάρι δεν έχει Και η κυνηγή αυτό. δεν έχει ταυτότητα. Σωστό. Ναι. Αυτό λοιπόν δεν είναι αξιόπιστη πηγή πληροφορίας. Γιατί αν κάποιος πει, κάτσε να καταγράψω τώρα τα θυράματα ή τα ψάρια και αρχίσει και ψάχνει στο Facebook τι ανεβάζει κάθε ψαράς, τότε εντάξει, το χάσαμε εντελώς το παιχνίδι. Δηλαδή η κυβέρνηση θα έπρεπε να φέρνεται έξυπνα. Αλλά δεν φέρνεται έξυπνα. Γιατί θεωρούν ότι τα ξέρουν όλα. Δεν τα ξέρουν. Ο σοφός άνθρωπος είναι αυτός ο οποίος έχει γνώση της άγνοιάς του. Τι δεν ξέρω. Αυτό. Πού θα το μάθω? Από ανθρώπους που ξέρουν. Άρα θα συνεργαστώ μαζί τους γιατί έχουμε κοινό συμφέρον. Ποιο είναι το κοινό συμφέρον? Να μην μπαίνουν ξένοι σε έναν χώρο που ανήκει στους Έλληνες. Συγγνώμη θα το πω, γιατί και αυτό σχεδόν έχει ενοχοποιηθεί να λες ότι η χώρα μας και οι θάλασσές μας ανήκουν. Να βάλω ένα πλαίσιο λειτουργίας ώστε να πετάξω έξω κάποιους που ρίχνουν δυναμίτη, ας πούμε. Και μπορεί να κοπούν τα χέρια και των ίδιων. Στο Βόλο ήξερα μια περίπτωση που ήταν και γνωστό, που είχε το χέρι κομμένο από εδώ. Μάλιστα. Ναι, λοιπόν, να μην γίνονται αυτά και να οριστεί ο τρόπος με τον οποίο οι ψαράδες θα συνεργάζονται με τον κεντρικό φορέα, όχι με την κυβέρνηση. Δηλαδή αυτό πρέπει να είναι μια τεχνική υπηρεσία που να έχει ηχθειολόγους, να μην έχει ιδεολειπτικούς. Γιατί όταν κάθε φορά που μιλάμε για κυβέρνηση, εμένα μου έρχεται στο μυαλό η εικόνα κάποιων ανθρώπων που δεν ξέρουν κάτι, είναι καρφωμένο κάτι άλλο στο μυαλό τους και λένε ότι θα πάω να το επιβάλλω. Δεν βρήκα αυτά τα 11 χρόνια που ασχολούμαι με την πολιτική πολλούς ανθρώπους να λένε δεν ξέρω ρε φίλε αυτό, δεν το ξέρω. Να ρωτήσω αυτούς που ξέρουν ή να ψάξω στο διαδίκτυο, να βρω πληροφορίες. Εγώ λέω πολύ συχνά το δεν ξέρω. Και χάνω άπειρες ώρες να ψάχνω στις πηγές. Εάν δεις τους ανθρώπους, ξαναλέω, που είναι στην πιάτσα, την κυνηγητική, την αλλιευτική, αλλά που είναι στο πεδίο. Οι άνθρωποι που ξεκινάνε για να ψαρέψουν, που φορτώνουν τα σύνεργα, που πηγαίνουν σε άλλες περιοχές, που ξέρουν τους ψαρότοπους, θα σου πούν πολλά πράγματα που δεν ξέρεις. Εγώ λοιπόν δεν ισχυρίζομαι ότι ξέρω οτιδήποτε ισχύει στο χώρο της αλίας. Ισχυρίζομαι όμως, και το έχω αποδείξει αυτό, ότι έχω συνηθίσει να ρωτάω τους ανθρώπους που ξέρουν και αν νομοθετήσουμε κάτι σε αυτό, σίγουρα δεν θα είναι βασισμένο σε ένα νόμο 40 ετών και θα βασίζεται στις γνώσεις και στις πληροφορίες που θα παίρνουμε από τους ανθρώπους που γνωρίζουν το αντικείμενό τους. Μάλιστα. Όσον αφορά πράγματα τα οποία έχουν γίνει στο παρελθόν, δηλαδή το 2009 απαγορεύτηκε με προεδρικό διάταγμα, μπορεί να είναι το ΦΕΚ, το βλέπω εδώ, Α90 12 του 09, νόμος και Κιλτίδη. Αυτό δεν το ξέρω. Αυτό. Παντελώς η υποβρύχια αλληλεία και επιβλήθηκαν περιοριστικά μέτρα στο σύνολο της ερασιτεχνικής αλληλείας για σχεδόν 300 χιλιόμετρα ακτογραμμής από το Ποσίδι Χαλκιδικής έως το Στόμιο μετά τον Πλαταμόνα. Αλλά η επαγγελματική συνεχίστηκε κανονικά. Ναι, άρα θέλαμε να σώσουμε τα ψάρια από τους ερασιτέχνες, όχι όμως από τους επαγγελματίες. Δεν το καταλαβαίνω. Είναι γεγονός αυτό το πράγμα. Είναι αντιφατικό έτσι όπως το ακούω. Ωραία. Είναι αντιφατικό. Γεγονός δεν το αμφισβητώ, απλώς δεν έχει υποπέσει την αντίληψή μου. Μου φαίνεται απίθανο όμως για 300 χιλιόμετρα να απαγορεύεται η αλεία. Δηλαδή, αν κάποιος, για παράδειγμα, που είναι ερασιτέχνης ψαράς και του αρέσει αυτό και είναι πολλοί άνθρωποι που είναι η ζωή τους. Ναι, πιθανότατα να έχουν μεταφέρει να φτιάξουν ένα εξοχικό εκεί. Όχι, να αγόραζε ένα οικόπεδο εκεί, να φτιάξει ένα σπίτι και να πει: εγώ θα είμαι. Και τώρα, ας πούμε, που είμαι συνταξίουχος, θα ευχαριστηθώ, ρε παιδί μου, το σπόρο. Έρχεται ο υπουργός και του λέει: κοίταξε, δεις, το σχέδιο που έκανες για μια ζωή ή και αυτό που εφάρμοσες τώρα, που σου κόστησε και χρήματα, στο καταργώ με ένα νόμο και ένα άρθρο. Δεν γίνεται έτσι. Δεν γίνεται έτσι. Συγγνώμη, δεν το θεωρώ καθόλου. Τι θα κάνατε? Καθόλου σωστό. Προφανώς δεν θα απαγόρευε για τα 300 χιλιόμετρα. Διότι δεν μπορεί μια περιοχή συγκεκριμένη, στα 300 χιλιόμετρα πάνε και γεννάνε τα ψάρια, τι γίνεται, ας πούμε. Είναι όπως η παραλία στη Ζάκυνθο. Αυτό εννοεί ουσιαστικά ότι δεν έχει καταγραφεί αυτή τη στιγμή τι εξέλιξη είχε αυτή η νομοθέτηση. Δεν ξέρεις ουσιαστικά απέδωσε, δεν απέδωσε, για ποιο λόγο και τη στιγμή που έχεις επαγγελματίες μέσα, τι ακριβώς έχει συμβεί. Φύγεται ένα άλλο μεγάλο θέμα το οποίο αφορά το σύνολο της νομοθεσίας. Για ποιο λόγο ψηφίζεται ένας νόμος? Γιατί διορθώνει μια προϋπάρχουσα, ας πούμε, κατάσταση που δεν ήταν όπως θα έπρεπε. Άρα αυτός που ψηφίζει τον νόμο θα έπρεπε να πει: κοιτάξτε, παιδιά, αυτό ισχύει εδώ. Δεν αναφέρουμε μόνο στην αλεία και στο κυνήγι, έτσι, οπουδήποτε. Στη βιομηχανική επιχείρηση, στην εγκατάσταση εταιριών, ξενοδοχείων, ξενουργείων, οπουδήποτε.
Αυτό το καθεστώς είχαμε, θέλουμε να το διορθώσουμε, φτιάχνουμε αυτόν τον νόμο και θα σας πω σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο, σε 2 χρόνια ποιο ήταν το αποτέλεσμα. Αλλά προηγουμένως, για να δείξω ότι το μελέτησα, θα σας πω ποιο είναι το επιδιωκόμενο αποτέλεσμα. Τι προσδοκώ ότι θα έχω. Διότι δεν μπορεί να φτιάχνω ένα νόμο χωρίς να ξέρω ποιο θα είναι το αποτέλεσμα που θα πάρω. Άρα ας βρεθεί κάποιος να ρωτήσει τον κύριο Κιλτίδη να μας πει για ποιο λόγο έκανε αυτό το νόμο και τι συνέβη μετά. Και φυσικά τις επιπτώσεις όσον αφορά τους ανθρώπους που ασχολούνται με τις πωλήσεις, ας πούμε, του συγκεκριμένου εξοπλισμού, ερασιτεχνικών αλλιέων, φαντάζομαι ότι υποβρύχιων αλλιέων. όλα τα μαγαζιά σε εκείνη την περιοχή εξαφανιστήκαν. Οι επιπτώσεις είναι τεράστιες, έτσι. Πολιτική, κύριε Χαλαφτή, πολιτική. Μάλιστα. Αυτή η μάστιγα. Κάναμε ένα μικρό διάλειμμα να ντυθούμε λίγο γιατί ήταν λίγο κρύο. Εντάξει. Έπεσε ψύχρα. Έπεσε λίγο ψύχρα. Ναι. Ισχύει. Λοιπόν, ουσιαστικά φτάνοντας... Έπεσε ψύχρα και στην πολιτική όμως. Ναι. Είμαστε λόγω εκλογών. ένα βήμα πριν τις εκλογές. Ναι. Τι θα θέλατε να πείτε στον κόσμο? Αυτό που του είπα στις προηγούμενες εκλογές, ότι αν θες διαφορετικό είδος πολιτικών, αγαπητέ ψηφοφόρε, πρέπει να γίνεις διαφορετικό είδος ψηφοφόρου. Δηλαδή, ποιος από εμάς έχει, ας πούμε, αναθέσει μια δουλειά που να θέλει λίγο μελέτη, λίγο τέχνη. Π.χ. ξέρω εγώ, θες να φτιάξεις, όχι ένα σπίτι, μια αποθήκη στον κήπο, στο χωράφι. Και έρχεται κάποιος και σου λέει ότι θα σου φτιάξω μια αποθήκη, ξέρω εγώ, θα σου φτιάξω ένα σπίτι, σούπερ. Ναι, πώς θα είναι? Έλα μωρέ τώρα, σούπερ θα είναι, θα περνάνε και θα τρίβουν τα μάτια τους. Θα τον εμπιστευτείς ποτέ? Αν δεν σου πει θα κοστίσει τόσο, θα έχει αυτά τα υλικά, θα στο παραδώσω τότε. Θα έχει εγγύηση. Θα έχει εγγύηση, ναι. Δεν θα εμπιστευόμασταν ποτέ κάποιον ο οποίος δεν θα μας έπιθε ότι ξέρει τη δουλειά και δεν θα μας έδινε διαβεβαιώσεις για το χρόνο που θα του χρειαστεί να κάνει κάτι, για το πόσο θα κοστίσει και τι αποτελέσματα θα έχει. Παρακολουθούμε λοιπόν ένα δήθεν προεκλογικό σκηνικό, το οποίο αναλώνεται στο τι κάνανε οι ευρωβουλευτές, ας πούμε, στα γκομενιλίκια του ενός και του άλλου. Συμπαθάτε με για τις εκφράσεις, αλλά δεν μπορώ να βρω πιο κόσμιες. Και δεν μαθαίνουμε, ας πούμε, τι θέλει να σαρώσει ο Κυριάκος από τις παθογένειες του δημοσίου. Γιατί ακούσαμε μετά την τραγωδία των τεμπών, ο Πρωθυπουργός να λέει «Δώστε μου ισχυρή εντολή για να σαρώσω τις παθογένειες του δημοσίου». Ρωτάω εγώ και νομίζω ότι είναι μια λογική ερώτηση. Τι συνέβη 4 χρόνια και δεν τη σάρωσες? Ή δεν είχες ισχυρή εντολή το 19? Τι έγινε? Δεν ξέρεις ποιες είναι οι παθογένειες του δημοσίου? Θα περίμενα λοιπόν από έναν υπεύθυνο άνθρωπο να πει: κοιτάξτε να δείτε. Αυτές τις παθογένειες τις ήξερα, αλλά δεν μπόρεσα να τις αντιμετωπίσω. Π.χ. ήξερα ότι τα ανώτατα ιδρύματα είναι άντρα εγκληματικότητας, αλλά φοβάμαι την αριστερίλα, ήθελα να στείλω την αστυνομία, δεν μπρόκαμα, δεν τα κατάφερα. Και έφτιαξα μια αστυνομία η οποία είναι δήθεν, θα ήταν πανεπιστημιακή, στην αρχή σκεφτήκαμε να έχει όπλο, μετά είπαμε να μην έχει, να έχει μόνο σφυρίχτρα, την εκπαιδεύαμε 1 χρόνο στη χρήση σφυρίχτρας και όταν κάποια στιγμή τους είπαμε να πάνε μέσα στα πανεπιστήμια, ξεσηκωθήκαν οι αριστεροί και πού να τα βάζεις τώρα με το κουκουέ και όλη την αριστερίλα, τους αποτραβήξαμε, και κάπου σε κάποιο τμήμα είναι και με κάτι ασχολούνται. Αυτό περίμενα να ακούσω. Αν λοιπόν αυτό είναι μια παθογένεια την οποία αντελήφθης, αγαπητέ Κυριάκο, πες μας πώς θα τη θεραπεύσεις στην καινούργια τετραετία. Διότι ισχυρή εντολή για αδύναμη κυβέρνηση δεν κολλάει. Μάλιστα. Αυτοδυναμία σημαίνει αυτοδυναμία. Έχω δύναμη. Δύναμη σημαίνει επιβάλλω αυτό που θεωρώ σωστό. Δεν εκλέγεται η κυβέρνηση για να περνάει καλά. Εκλέγεται για να εφαρμόσει το πρόγραμμά της. Εάν το πρόγραμμα προβλέπει σύγκρουση με τις μόνιμες παθογένειες του δημοσίου, με τις ομάδες πίεσης, με τα κόμματα εκείνα τα οποία θέλουν τη χώρα καθυλωμένη στην επανάπτυξη, πρέπει να συγκρουστείς. Αλλιώς κάνει δημόσιες σχέσεις. Γιατί ζητάς την εντολή του λαού? Η εθνική δημιουργία λοιπόν, και εγώ και ο Φαΐλος Κρανιδιώτης, έχουμε πει πολλές φορές ότι όχι μόνο θα σπάσουμε αυγά, θα ξεκληρίσουμε κοτέτσια που έχουν κρατήσει τη χώρα
στην παρακμή, στην εθνική στην υπανάπτυξη, σε αυτή την εθνική μιζέρια, και αυτό αφορά όλους σχεδόν τους τομείς του δημόσιου βίου. Έλεγα λοιπόν ότι ένα από τα χαρακτηριστικά της προεκλογικής περίοδου είναι ότι δεν μιλάμε με σαφήνεια. Εγώ μιλάω με σαφήνεια. Η Εθνική Δημιουργία και ο Φαΐλος Κρανιδιώτης, που είναι αντιπρόεδρος της Εθνικής Δημιουργίας, λένε συγκεκριμένα πράγματα. Ας πούμε, αστυνομία, κάμερες στις στολές όλων των αστυνομικών και κάμερες στα περιπολικά. Εκπαίδευση των αστυνομικών σε βολές. Ξέρετε ότι αν κάποιος κάνει βολές τώρα και ρίξει του Καραγιώζη το γάμο, ας πούμε, δεν είναι υποχρεωμένος να ξαναρίξει μέχρι να γίνει εύστοχος. Δηλαδή η υποχρέωσή του είναι να ρίξει 3 μέρες το χρόνο γίνεται αυτή η εκπαίδευση, μερικές βολές, να γραφτεί σε ένα βιβλίο ότι πυροβόλησε και γεια σας, μετά πάμε στο τμήμα. Δεν είναι έτσι. Δηλαδή ο αστυνομικός έχει μια πολύ υπεύθυνη δουλειά. Ο αστυνομικός ο οποίος είναι στο πεδίο αντιμετωπίζει κίνδυνο για τη ζωή του ανά πάσα στιγμή. Έχουν σκοτωθεί αστυνομικοί. Ποιος θυμάται τα ονόματα, ας πούμε, του Γιώργου Σκυλογιάννη και του Γιάννη Ευαγγελινέλη? Τα θυμάται κανένας? Είναι 2 παιδιά, νέα παιδιά, μανούλα είχαν, που σκοτωθήκαν σε μια αναμέτρηση με κακοποιούς το 2011 στο Ρέντι. Γιατί οι κανόνες εμπλοκής απαγορεύουν τους αστυνόμους, όταν έχουν να κάνουν με κακοποιούς, ακόμα και με βαρύ οπλισμό, να τραβήξουν πρώτη όπλο ή να ρίξουν στα λάστιχα. Θα πρέπει να τους ακολουθούν με τη μηχανή ή με το περιπολικό και να δεχθούν πρώτη πυρά, και αν επιζήσουν τότε να δουν τι να κάνουν. Αυτοί είναι γελοί οι κανόνες που δεν καταπολεμούν το έγκλημα. Οι άνθρωποι έχουν ανασφάλεια και επίσης προσφέρουν την αστυνομία ως πρόβατα επισφαγή σε κάθε επίδοξο, ας πούμε, εγκληματία, που μπορεί να είναι ντόπιος, μπορεί να είναι εισαγόμενος, άλλη μεγάλη ιστορία αυτή. Άρα, να συγκεκριμένες προτάσεις. Κάμερα, ξαναλέμε, ή κάμερες σε δημόσιο χώρο. Γίνεται ένα έγκλημα και η εξιχνίασή του ξεκινάει από τι κατέγραψαν οι κάμερες της περιοχής. Αυτό δεν διαβάζουμε, αυτό δεν βλέπουμε στα ΜΜΕ. Ξέρετε ότι αυτό είναι παράνομο. Δηλαδή ο νόμος απαγορεύει να έχεις κάμερα στο σπίτι σου και να κοιτάει προς τα έξω. Πρέπει να κοιτάει εσένα. Δεν είναι απολύτως παράλογο. Δήθεν ότι είναι προσωπικά δεδομένα. Κάμερες σε όλους τους δημόσιους χώρους. Θα αποτρέπονταν πάρα πολλά εγκλήματα αν ο εγκληματίας ήξερε ότι τον παρακολουθούν. Μόνο οι παραβατικοί φοβούνται την κάμερα. Ο νομοταγής δεν έχει να φοβάται τίποτα. Διότι αν περπατάς, ας πούμε, λέω τώρα, στην Πανεπιστημίου με μια παράνομη σχέση και δεν θες να σε δει η κάμερα, δεν θα σε δει η κάμερα. Θα καταστραφεί το υλικό μέσα σε 15 μέρες, εάν δεν γίνει ένα έγκλημα εκεί που να χρειαστεί να το αξιοποιήσει κάποιος. Κανένας δεν έχει όρεξη να βλέπει δρόμους στους οποίους περπατάνε άνθρωποι για πάρα πολλές ώρες, για ώρες, ας πούμε, 24 ώρες το 24ωρο. Είναι αστείο αυτό το πράγμα. Δεν το βλέπει κανείς. Καταγράφεται σε μια, ας πούμε, κάρτα μνήμης, η οποία το υλικό διαγράφεται μετά από το χρόνο που θα ορίσεις. Είναι απλά πράγματα αυτά. Αλλά ξαναλέω, στην Ελλάδα είμαστε ιδεολειπτικοί. Δηλαδή θεωρούμε ότι αυτά είναι προσωπικά δεδομένα, μην τα αγγίζετε. Πάντα πρέπει να ορίζουμε το σημείο ισορροπίας ανάμεσα στην ασφάλεια και στην ελευθερία. Όταν η δημοκρατία δέχεται πολλές απειλές, θα πρέπει κάποιες ελευθερίες να περισταλούν. Πώς θα το κάνουμε? Εγώ δεν αισθάνομαι ότι χάνω κάτι εάν με καταγράφει μια κάμερα όταν πηγαίνω στο μετρό. Απλά πράγματα. Εάν όμως με αυτή την καταγραφή προστατεύομαι από κάποιον ο οποίος έχει σκοπό να προβεί σε εγκληματική ενέργεια, θα παρακαλάω να μπει η κάμερα και ας με καταγράφει. Ωραία. Λόγω έλλειψης χρόνου, λοιπόν, θα ήθελα, επειδή υπάρχουν πάρα πολύ σοβαρά σημαντικά θέματα για την οικονομία, για την παιδεία, για τα εθνικά μας θέματα, για την ασφάλεια. Ναι. Να πω 2 ατάκες για την οικονομία. Θα ήθελα σαν επίλογο, και αν μπορούμε, να σας παρακαλέσουμε θερμά να επαναλάβουμε ακόμα μια συνέντευξη. Μπορούμε, αρκεί να βρούμε χρόνο, γιατί τώρα ξαφνικά μας ανακάλυψαν τα κανάλια. Δηλαδή, τα μεγάλα κανάλια που επί 4 χρόνια δεν είχαν ακούσει το όνομα Τζίμερος και Κρανιδιώτης και των εξαιρετικών εκλεκτών συνεργατών που κοσμούν τα ψηφοδέλτια της Εθνικής Δημιουργίας, ξαφνικά διαπίστωσαν ότι οι απόψεις μας έχουν ενδιαφέρον και μας καλούν συνεχώς, άρα είναι στριμωγμένος λίγο αυτός ο χρόνος, αλλά θα βρούμε. Να πω όμως για την οικονομία και κυρίως για τη φορολογία. Γιατί η οικονομία είναι κάτι
που λειτουργεί σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο. Δεν είναι όπως έρχεται η αλλαγή των εποχών, ας πούμε. Έχουμε ύφεση, θα έρθει και ανάπτυξη. Δηλαδή, είχαμε χειμώνα, θα έρθει άνοιξη. Δεν είναι έτσι. Μπορούμε να έχουμε ύφεση στον αιώνα τον άπαντα, όπως έχει η Αργεντινή, για παράδειγμα, ή όπως έχει η Ζιμπάμπουε. Γιατί φορολογεί την παραγωγικότητα. Η Ελλάδα, άμα είσαι παραγωγικός, θεωρεί ότι είσαι περίπου ποινικός. Βγάζεις λεφτά, θα στα πάρω. Αγοράζεις σπίτια, θα στα φορολογήσω. Έχεις μεγάλο αυτοκίνητο, θα σε ξεσκίσω. Μα αυτός ο οποίος βγάζει χρήματα είναι αυτός ο οποίος δημιουργεί προστιθέμενη αξία, δημιουργεί θέσεις εργασίας, κάνει την επιχείρησή του κερδοφόρα, άρα και κάποιοι άλλοι μπορούν να έχουν ένα καλό εισόδημα όταν δουλεύουν σε μια τέτοια επιχείρηση. Και βεβαίως δεν είναι υποχρεωμένος να ζει στην Ελλάδα ή να επενδύει στην Ελλάδα. Αν κάποιος θέλει να επενδύσει, δεν θα δει που έχει καλό καιρό. Γιατί οι επενδύσεις στην Αμερική, ας πούμε, ή στη Βόρεια Ευρώπη γίνονται σε ένα περιβάλλον που έχει 8 μήνες το χρόνο χιόνι ή πάγο. Αλλά υπάρχει ένα περιβάλλον φιλικό προς το επιχείρημα, δηλαδή σαφείς κανόνες, οι οποίοι είναι σταθεροί και ξέρει ο άλλος τι θα το ξημερώσει να μπορεί να κάνει ένα business plan. Ηλεκτρονική διακυβέρνηση που να μην χρειάζεται η γραφειοκρατία που υπάρχει στην Ελλάδα, που στην Ελλάδα, προσέξτε, ψηφιοποιήσαμε τη γραφειοκρατία. Δηλαδή δεν φτιάξαμε ένα ψηφιακό κράτος. Απλώς αντί να είσαι στον ΚΙΣΕ, συμπληρώνεις την υπεύθυνη δήλωση από το σπίτι σου. Το θέμα είναι να μην χρειάζεται να συμπληρώσεις υπεύθυνη δήλωση, μια που έχεις τους κωδικούς του τάξης, για παράδειγμα. Μάλιστα. Αναφέρω ένα παράδειγμα. Κατανοητό. Ή επίσης θα δει πού απονέμεται η δικαιοσύνη γρήγορα και πού κάνει 15 χρόνια. Άρα όλα αυτά προσμετρώνται στο μυαλό του και αποφασίζει ότι με συμφέρει να πάω στη Βουλγαρία, στη Μάλτα, στην Κύπρο, που έχουν 10% φορολογία, ή στη Ρουμανία που έχει 1% στο 1 εκατομμύριο τζίρο, και όχι στην Ελλάδα που ο Πρωθυπουργός θεωρεί λογικό το 44%. Η Εθνική Δημιουργία προτείνει flat tax, δηλαδή γραμμικό φόρο, 15%, 15% ΦΠΑ και όλα τα έξοδα να αναγνωρίζονται και να εκπίπτουν από το φορολογητέο εισόδημα. Δηλαδή θα φορολογηθείς για τα λεφτά που έχεις στην τσέπη, όχι για αυτά που έδωσες. Όταν το κράτος λέει ότι αυτό το έξοδο δεν το αναγνωρίζω, τι κάνει στην πραγματικότητα? Σε κλέβει. Διότι τον φόρο τον έχει εισπράξει μέσω του ΦΠΑ. Αλλά σε ξαναφορολογεί σαν να τα έχει στη τσέπη. Και σε φορολογεί και τρίτη φορά, εάν τυχαίνει, μιλάμε ας πούμε για φόρο στα καύσιμα. Τι θα πει ειδικός φόρος κατανάλωσης? Για ποιο λόγο ειδικός φόρος καυσίμων, συγγνώμη, ή φόρος πολυτελούς διαβίωσης? Για ποιο λόγο να υπάρχει ειδική φορολογία σε κάτι που το χρησιμοποιείς κάθε μέρα, όπως είναι η ενέργεια, όπως είναι τα καύσιμα? Με την γραμμική φορολογία, το flat tax που προτείνουμε, θα εξαφανιστεί και η φοροδιαφυγή, γιατί θα καταστεί ασύμφορη. Μόνο όταν έχεις κίνητρο να ζητάς απόδειξη από τον υδραυλικό, θα ζητήσεις. Αλλιώς δεν θα είσαι τόσο χαζός να συμφωνήσεις εσύ με τον υδραυλικό, να χάσετε και οι δύο για να κερδίσουν οι μετακλητοί της εκάστοτε κυβέρνησης, οι οποίοι επί Νέας Δημοκρατίας φτάσαν τον Δεκέμβριο στους 3.347, αν θυμάμαι καλά, δηλαδή αριθμός ρεκόρ. Να πω πώς θα λειτουργεί το flat tax στην περίπτωση ενός κυνηγού, ας πούμε. Θα μπορεί να περνάει στα έξοδά του τα πάντα. Τα φυσίγγια, το όπλο, τα σκυλιά, τα καύσιμα, τα αναλώσιμα, το φαγητό. Γιατί όλα αυτά έχουν την έννοια του εξόδου που δεν συνδέεται όπως γίνεται τώρα με την παραγωγική σου δραστηριότητα. Σου λέει κάνεις αυτή τη δουλειά. Αυτό που ξόδεψες σχετίζεται με τη δουλειά. Μα δεν μας ενδιαφέρει. Το ξόδεψα, σου πλήρωσα φόρο, τελειώσαμε. Είναι τόσο απλό. Και έτσι όλη η μαύρη οικονομία που υπολογίζεται στα 50-60 δις θα μπει στην κανονική. Με αποτέλεσμα να αλλάξει και η δημοσιονομική εικόνα της χώρας, δηλαδή και η σχέση χρέους προς ΑΕΠ. Άρα και οι οίκοι αξιολόγησης να μας θεωρούν πιο, θα μας δώσουν ας πούμε επενδυτική βαθμίδα. Είναι πράγματα που μπορεί να μην τα καταλαβαίνει κάποιος που ασχολείται με το χόμπι του ή με τη δουλειά του. Όμως είναι αυτά που φέρνουν επενδύσεις, είναι αυτά που φέρνουν τουρίστες, είναι αυτά που αλλάζουν την εικόνα της χώρας. Άρα όσο πιο απλό είναι το οικονομικό περιβάλλον και σταθερό, τόσο περισσότερη ανάπτυξη μπορεί να έχουμε. Και αυτό σημαίνει χρήματα στις τσέπες των ανθρώπων. Έχουμε την εντύπωση ότι τα χρήματα τα δίνει η κυβέρνηση με επιδόματα.
Αλλά για να δώσει η κυβέρνηση επιδόματα, ή θα τα πάρει από τη φορολογία ή θα τα δανειστεί. Δηλαδή θα φεσώσει τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Δεν θα τα πάρει από τον ουρανό. Οι χώρες που έγιναν πλούσιες είναι αυτές που είχαν σταθερό οικονομικό περιβάλλον, χαμηλή φορολογία και είπαν στους πολίτες: κάντε τη δουλειά σας, βγάλτε λεφτά, κρατήστε τα στις τσέπες σας και εμείς θα πάρουμε ένα μικρό μέρος, 10 έως 15% για τα έξοδα του κράτους. Τα άλλα δικά σας. Γιατί να σε γδάρω στη φορολογία και μετά να σου κάνω τον ευαίσθητο πατερούλι δίνοντάς σου επιδόματα ώστε να δημιουργώ ανθρώπους εξαρτημένους. Πρέπει να αλλάξει συνολικά η αντίληψη που έχουμε για το ρόλο του κράτους, για τις ελευθερίες του πολίτη και για τη σχέση που έχει το κράτος, η πολιτεία με τους πολίτες. Τότε η χώρα θα μεταμορφωθεί, γιατί ζούμε σε μια από τις ωραιότερες χώρες του κόσμου. Έχουμε τα πάντα, δεν έχουμε όμως θεσμούς και δεν έχουμε πολιτικό σύστημα άξιο για να μπορέσει αυτή τη χώρα να την αναπτύξει και να είναι ευτυχείς και οι πολίτες και τα παιδιά μας να μην χρειάζεται να μεταναστεύσουν. Δηλαδή, γιατί να μην μπορούμε να προκόψουμε στη χώρα μας. Η Εθνική Δημιουργία εδώ και 11 χρόνια λέει ότι εμείς προσπαθούμε όχι για τις επόμενες εκλογές, αλλά για τις επόμενες γενιές. Αν λοιπόν και εσείς ενδιαφέρεστε για τις επόμενες γενιές, ψηφίστε σοβαρά κόμματα που θέλουν να αλλάξουν το πλαίσιο για όλους τους Έλληνες. Μην ψηφίζετε αυτούς που σας τάζουν προσωπικά ρουσφέτια, προσωπικές εκδουλεύσεις. Αυτά φάγαν την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ θερμά για όλη τη συζήτηση που κάναμε. Ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Αναμένω βάσει του χρόνου σας εάν θα βρείτε πάλι για μια δεύτερη συνέντευξη. Ευχαριστούμε όλοι οι κυνηγοί και όλοι οι αλληλείς για τις τοποθετήσεις που κάνετε όσον αφορά και το Άργος και όλες τις υπόλοιπες σχέσεις που μας διέπουν με την πολιτεία, και σας εύχομαι καλή επιτυχία και καλή δύναμη. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.